Πασόκ διαφοροποιούνται από την ηγεσία του κόμματος για το νομοσχέδιο της συγκυβέρνησης για την παιδεία. Εγώ είχα την πρόθεση και να καταψηφίσω και να ζητήσω και την απόσυρση. Δώσατε στους εταίρους μας το μήνυμα ότι η κυβέρνηση είναι έτοιμη να υποκύψει στις βουλήσεις κάθε κακώς εννοούμενης συντεχνίας κάθε ειδικού συμφέροντος. Και αυτό υπονομεύει και τη διαπραγματευτική μας θέση. Νωρίτερα, ο Ανδρέας Λοβέρδος επιτέθηκε κατά του Υπουργού Παιδείας, κατηγορώντας τον ότι δεν νομιμοποιείται να προχωρήσει σε αλλαγές. Όταν έχει δώσει με 255 ψήφους πολύ ισχυρή δημοκρατική νομιμοποίηση, όσο κι αν είστε ευαίσθητοι απέναντι σε οργανωμένα συμφέροντα, δεν μπορείτε να έρθετε εδώ και να μας λέτε όσο μας είπατε. Είναι ευκαμψία απέναντι σε κατευθυμένους. Λοιπόν, επιστρέφω αυτό που είπε για ευκαμψία απέναντι στις τεχνίες. Ο πρώην Υπουργός Υγείας άφησε εχμές και για την επιλογή του πρίτανη του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου για τη θέση του Υπουργού Παιδείας. Όταν η Βουλή μας εψήφισε με 255 ψήφους τη μεταρρύθμιση, είχε πει ότι ο νόμος θα μείνει ένα χαρτί με γράμματα και δεν θα εφαρμοστεί. Θεωρώ τιμή μου την πρόταση των τριών αρχηγών να αναλάβω τις αρμοδιότητες του Υφυπουργού Παιδείας. Δεν είναι δική μου ευθύνη που δεν ερωτήθηκε ο κύριος Λοβέρδος. Σκληρή επίθεση εξαπέλυσε ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Άδωνης Γεωργιάδης εναντίον των ανεξάρτητων Ελλήνων που δήλωσαν ότι θα καταψηφίσουν τις αλλαγές. Ο κύριος Πάνος Καμένος είναι ένας από τους 255 βουλευτές που ψήφισαν τον νόμο 4009. Πώς είναι δυνατόν να μιλάτε για ένα φρικόδη νόμο ο οποίος σταματάει τη δημοκρατία, σταματάει πανεπιστήμια. Ακούσαμε τον κύριο Γεωργιάδη, ο οποίος είναι γνωστό ότι έχει κάνει τη μεγάλη κολοτούμπα από το Λάος και έχει πάει στη Νέα Δημοκρατία, να καθυβρίζει... Καλά πάμε μέχρι τώρα, μην αρχίσουμε τώρα. Κύριο Καμένο. Οφείλω, αγαπητέ κύριε Μαριά, επειδή αναφερθήκατε σε μένα ως κολοτούμπα, να πω ότι είναι πολύ περίεργο να ακούω αυτό το χαρακτηρισμό για τη μεταβολή μου από το ένα κόμμα στο άλλο, από κάποιον που ήταν στα νιάτα του Κουκουέ Μουλού, το 2000 υποψήφιον του Πασόκ, το 2010 υποψήφιον το ΣΥΡΙΖΑ και το 2012 με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Μα με συγχωρείτε! Με συγχωρείτε! Εάν εγώ είμαι κολοτούμπας, εσείς είστε η Νάντια Κομανέτς με μούσια! Τώρα ένας στους 6 πολίτες αδυνατεί να εξοφλήσει ακόμη